15 μέρες μετά το ατύχημα, με βάση τις πληροφορίες που είχα τότε στη διάθεσή μου, είχα πει ότι αυτή η εμπορική αμαξοστοιχεία δεν μετέφερε τίποτα ύποπτο. Τι περιείχε το εμπορικό τρένο, δηλαδή η μεγάλη φωτιά είχε σχέση με την ουσία, με τα υλικά που μετέφερε? Καμία. Το γνωρίζουμε αυτό πια με βεβαιότητα. Γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Ήσασταν απόλυτα βέβαιος? Ναι. Και γιατί ήμουν απόλυτα βέβαιος εκείνη τη στιγμή? Διότι γι' αυτό με είχαν διαβεβαιώσει οι εμπλεκόμενοι. Η Hellenic Train, με απάντηση σε ερώτηση που είχε γίνει στη Βουλή, η πυροσβεστική, όσε. Το γνωρίζουμε αυτό πια με βεβαιότητα. Γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Η σύγκρουση ήταν τόσο βίαιη και τόσο σφοδρή που προκάλεσε, αυτό μας λένε οι ειδικοί, μια πρώτη ανάφλεξη και προφανώς στη συνέχεια υπήρχαν έφλεκτα υλικά, λάδια τα οποία πήραν φωτιά όταν έγινε η σύγκρουση. Άρα σε αυτό θέλω να το απαντήσω κατηγορηματικά. Υπάρχουν, ξέρετε, διαφορετικές προσεγγίσεις. Ο ένας μπορεί να λέει το Α, ο άλλος μπορεί να λέει κάτι διαφορετικό. Εγώ δεν είμαι επιστήμονας, δεν είμαι χημικός και δεν είμαι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να σχηματίσει μια άποψη για το ζήτημα αυτό. Με βεβαιότητα γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Να προκαταλάβω τη δικαιοσύνη με ποιο τρόπο? Λέγοντας την άποψη την οποία μου είχαν μεταφέρει εκείνη τη στιγμή για το τι υπήρχε, τι δεν υπήρχε στο τρένο. Τι περιείχε το εμπορικό τρένο, δηλαδή η μεγάλη φωτιά είχε σχέση με την ουσία, με τα υλικά που μετέφερε? Καμία. Το γνωρίζουμε αυτό πια με βεβαιότητα. Γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Βλέπω μια αντίφαση πάντως. Και να μου την επισημάνετε, να την απαντήσω. Εγώ δεν είμαι επιστήμονας, δεν είμαι χημικός και δεν είμαι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να σχηματίσει μια άποψη για το ζήτημα αυτό. Με βεβαιότητα γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Το μέλημά μου εκείνη τη στιγμή ήταν να μπορέσουμε να ανασύρουμε και να ταυτοποιήσουμε τις ορούς. Το πρώτο μέλημα από την πρώτη στιγμή ήταν να εξασφαλίσουμε ως κυβέρνηση ότι τα τρένα θα επαναλειτουργήσουν με τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια. Ένα κύκλωμα το οποίο κανείς δεν ξέρει τι έχει φέρει, κύριε Πρόεδρε. Μπορεί να έχει φέρει πετρέλαιο για λαθρέμπορους. Δεν είναι το μόνο. Μπορεί να έχει φέρει επικίνδυνα υλικά. Αν είναι έτσι, ναι, κάνετε μια εύλογη ερώτηση. Και εδώ θέλω να ρωτήσω, δεν υπάρχει μια έρευνα της αστυνομίας? Μισό λεπτό. Παντού ευδοκιμούν οι θεωρίες συνωμοσίας, δεν υπήρχε τίποτα ύποπτο. Να προκαταλάβω τη δικαιοσύνη με ποιο τρόπο? Προσπαθώ πάντα να παίρνω κάποιες αποστάσεις από την θέση μου για να βλέπω τα πράγματα όσο πιο αντικειμενικά και καθαρά γίνονται. Και βέβαια, εγώ δεν είμαι επιστήμονας, δεν είμαι χημικός και δεν είμαι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να σχηματίσει μια άποψη για το ζήτημα αυτό. Με βεβαιότητα γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Βλέπω μια αντίφαση πάντως. Και να μου την επισημάνετε. Να προκαταλάβω τη δικαιοσύνη με ποιο τρόπο? Λέγοντας την άποψη την οποία μου είχαν μεταφέρει εκείνη τη στιγμή για το τι υπήρχε, τι δεν υπήρχε στο τρένο. Με βεβαιότητα γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο. Δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Παντού ευδοκιμούν οι θεωρίες συνωμοσίας. Δεν υπήρχε τίποτα ύποπτο. Αν εκ των υστέρων έπρεπε τελικά ο κ. Καραμανλής να είναι στα ψηφοδέλτια του κόμματός σας ή όχι? Ένα το ερώτημα. Και δεύτερον, αν αισθάνεστε εσείς ότι αποδόθηκε το περιδικαίου αίσθημα με το γεγονός ότι ο πολιτικά προϊστάμενος την στιγμή αυτής της τραγωδίας είναι σήμερα βουλευτής? Ο κ. Καραμανλής πήγε χθες στη Βουλή, μίλησε, παρουσίασε την άποψη του θεσμικά ως όφιλε και θα κριθεί και αυτός. Τώρα το ζήτημα των ψηφοδελτίων επιτρέψτε μου να το συζητήσω μαζί του όταν έρθει η ώρα. Δεν έχετε αποφασίσει ακόμα? Θα το συζητήσουμε όταν έρθει η ώρα. Καταρχάς, το γεγονός ότι είναι βουλευτής δεν επηρεάζει καθ' οποιοδήποτε τρόπο την όποια πιθανή ποινική διερεύνηση αφορά τον ρόλο του κ. Καραμανλή. Όταν ολοκληρωθεί η ανάκριση, λοιπόν, ο ανακριτής και πρωτίστως ο εισαγγελέας θα έχουν την πλήρη εικόνα της δικογραφίας. Όλα τα στοιχεία. Αν εκείνη τη στιγμή, έχοντας την πλήρη εικόνα, αποφασίσουν ότι πρέπει να αποστείλουν αιτιολογημένα τη δικογραφία στη Βουλή, διότι αισθάνονται εκείνη τη στιγμή, έχοντας την πλήρη εικόνα, ότι υπάρχει ενδεχόμενη ποινική εμπλοκή πολιτικών προσώπων, αυτό το οποίο μπορώ να σας διαβεβαιώσω είναι ότι η κυβερνητική πλειοψηφία δεν θα σταθεί εμπόδιο στην περαιτέρω διερεύνηση ενός τέτοιου ενδεχομένου. Να πει κανείς ότι δεν χειρίστηκε κάποιος σωστά ένα τόπο εγκλήματος, αν υποθέσουμε ότι έτσι πρέπει να το δούμε, και σε έναν βαθμό. Έχει μια δικογραφία στη Βουλή για τον κύριο Τριαντόπουλο. Είναι σωστό αυτό. Εξ όσων γνωρίζω, οι δικογραφίες που έχουν έρθει αφορούν μηνύσεις και αφορούν μηνύσεις δηλαδή εμπλεκόμενων συγγενών και δεν έχουν αξιολογηθεί από την αντιπολίτευση καθ' οποιονδήποτε τρόπο, δεν έχουν καν ασχοληθεί με αυτές τις δικογραφίες. Ένας άνθρωπος
και από τη μία μπορεί να κατέβει σε εκλογές με το κόμμα σας και να είναι βουλευτής, και από την άλλη, πάλι με την ψήφο του κόμματός σας ή την ανοχή, θα καθίσει στην Προανακριτική Επιτροπή ως πιθανός κατηγορούμενος για ένα ειδικό δικαστήριο. Αυτό μπορεί να προτρέχεται αυτή τη στιγμή. Πρέπει, βάσει του συντάγματος, να το εξηγήσουμε αυτό, να διερευνηθεί από τη Βουλή. Αλλά όπως σας είπα, η συνολική αξιολόγηση γίνεται από την ελληνική δικαιοσύνη και νομίζω ότι θα γίνει συνολικά, θα γίνει δίκαια. Να προκαταλάβω τη δικαιοσύνη με ποιο τρόπο. Με βεβαιότητα γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο, δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος να μπορεί να ισχυριστεί ότι είναι περισσότερο τραυματισμένος ή στεναχωρημένος ή οργισμένος από αυτή την υπόθεση από ότι είμαι εγώ. Αυτό λοιπόν αφορά τους χειρισμούς οι οποίοι έχουν να κάνουν με την ίδια τη δικαιοσύνη. Καλά, υπάρχουν πιο τραυματισμένοι και οργισμένοι από εσάς? Βεβαίως, οι συγγενείς. Είπα μετά τους συγγενείς. Αλλή μόνο. Ήμουν πολύ σαφής σε αυτό το οποίο είπα. Υπάρχουν κόμματα τα οποία εργαλειοποιούν το θυμό και κάνουν, θα έλεγα, προσπάθεια να χτίσουν ένα αντιπολιτευτικό μέτωπο πάνω στην τραγωδία των τεμπών. Αυτό είναι άλλη τάξη ζήτημα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς ο οποίος να αμφιβάλλει ότι αυτό γίνεται. Και θέλω να σας πω και κάτι. Με το χέρι στην καρδιά. Και εμείς θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει αυτό. Σε μια άλλη τραγωδία. Στο μάτι. Και κάηκαν 102 άνθρωποι ζωντανοί. Επιλέξαμε να μην το κάνουμε. Να μην δώσουμε πολιτική διάσταση σε αυτή την τραγωδία. Επειδή μιλάτε εδώ πέρα για το ήθος και το ύφος της εξουσίας, ότι η κριτική την οποία σας ασκήσαμε δεν ήταν πρωτίστως για το γεγονός ότι μία φωτιά στέρισε τη ζωή σε παραπάνω από 100 συμπολίτες μας, για το γεγονός ότι δεν είχατε το 112, ότι δεν προφτάσατε να κάνετε την εκένωση. Ήτανε πράγματι μια τραγωδία, σίγουρα μπορούσατε να είχατε κάνει καλύτερα τα πράγματα. Δεν ήτανε γι' αυτό η κριτική, κύριε Τσίπρα. Τα έχετε ξεχάσει. Ήτανε γι' αυτό το άθλιο σοου το οποίο στήσατε εκείνο το βράδυ όταν γνωρίζατε ότι υπήρχαν νεκροί και βγαίνατε σε ζωντανή σύνδεση και λέγατε πότε θα πετάσουν τα αεροπλάνα. Σε μια προσπάθεια να απεμπολίσετε τη δικιά σας ευθύνη τις επόμενες μέρες που μας δείχνατε τις ψηφιακές φωτογραφίες από τους δισεκδορυφόρους του κύριου Παπά για το πώς υποτίθεται ότι ήταν αυτό αποτέλεσμα εμπειρισμού. Ήταν η συγκάλυψη, κύριε Τσίπρα. Ήταν η συγκάλυψη και το ήθος και το ύφος της δικιάς σας εξουσίας, το οποίο στιγματίστηκε και ενεγράφει τελικά στη συνείδηση του ελληνικού λαού. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη προσβολή για έναν πρωθυπουργό και έναν πατέρα από το να ισχυρίζεται κάποιος ότι εγώ εκείνη τη στιγμή, το επαναλαμβάνω, μέσα στον πόνο, στη θλίψη, στην οργή, το μέλημά μου ήταν να συγκαλύψω τι ακριβώς. Ότι το μέλημά μου εκείνη την ώρα ήταν να κάνω κάποιο είδους συγκάλυψη για να μπορέσω ενδεχομένως να συγκαλύψω κάποιους δυνητικούς λαθρέμπορους οι οποίοι είχαν βάλει. Να προκαταλάβω τη δικαιοσύνη με ποιο τρόπο. Με βεβαιότητα γνωρίζουμε ακριβώς τι μετέφερε το εμπορικό τρένο, δεν υπήρχε τίποτα έφλεκτο. Ότι το μέλημά μου εκείνη την ώρα ήταν να κάνω κάποιο είδους συγκάλυψη. Παντού ευδοκιμούν οι θεωρίες συνωμοσίας, δεν υπήρχε τίποτα ύποπτο. Εγώ είμαι αυτός ο οποίος είπα στον ελληνικό λαό κάτι το οποίο τελικά ενδεχομένως μπορεί να μην είναι ακριβές. Ένα χρόνο μετά όμως είπα ότι όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Δεν έκανα λάθος, μετέφερα τις πληροφορίες που είχα. Γιατί δεν γνωρίζω κάτι περισσότερο και δεν πρέπει να γνωρίζω κάτι περισσότερο. Και αυτό κάνει, αν θέλετε, και την δικιά μου προσωπική ευθύνη για αυτό το οποίο έγινε ακόμα πιο βαριά.